Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω ένα μηχάνημα, το Simplex Ultra, το νέο μοντέλο μας, το οποίο να ακούσετε μερικά πράγματα για αυτό το μηχάνημα. Αυτό το μηχάνημα έχει 6 προγράμματα από 5, έχει πολύ λίγο βάρος, είναι πολύ ελαφρύ. Αυτό που χρησιμοποιούμε στα ποδήλατα έχουμε περάσει και εδώ πέρα για να είναι ο κάθε χειριστής να μην έχει βάρος. Μπορεί να φτάσει ως 2 μέτρα βάθος, είναι ως 5 μέτρα αδιάβροχο μέσα στο νερό, 3 χρόνια εγγύηση και τεχνική υποστήριξη εφόρων ζωής από την εταιρεία Polatidis Group. Τι θα σας δείξουμε σήμερα? Σήμερα θα σας δείξουμε τον καλύτερο διαχωρισμό που έχει ένας αναγνευτής μετάλλων. Τι κάνει αυτό? Εδώ μαζί με τους συνεργάτες μου και με το team εταιρεία Polatidis Group θα σας δείξουμε τον καλύτερο διαχωρισμό που έχει γίνει ποτέ σε έναν αναγνευτή μετάλλων και χρυσού που μπορείτε να το αποκτήσετε στη μοναδική τιμή 700 ευρώ, που έχει 2 ποινία, που έχει το καινούριο Peak Pointer της Nocta και μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες. 1 λίρα ένα μηχάνημα. Θα πω το συνεργάτη μου εδώ, το Γιάννη, να σας δείξω τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε με αυτό το μηχάνημα, που όλα τα μηχανήματα παλιότερα βρίσκανε καρφιά, σύρματα, βίδες, σίδερα, άχρηστα αντικείμενα. Αυτό το μηχάνημα είναι ό,τι καλύτερο έχει έρθει στα χέρια μου. Είναι νέο μοντέλο και θέλω να το δώσω σε όλους τους φίλους. Έχω πουλήσει πάρα πολλά Simplex, όμως αυτό είναι το Simplex Ultra με 6 προγράμματα, φωτεινή οθόνη, αδιάβροχος 5 μέτρα, μεγάλο ποινίο, να βρίσκουμε αντικείμενα σε μεγάλο βάθος. Πάμε να το κάνουμε να χτυπάει σε όλα τα μέταλλα, Γιάννη. Βάλτε το εμπρός. Πολύ εύκολο στη χρήση, οδηγίες χρήσης στα ελληνικά, τεχνική υποστήριξη εφόρων ζωής. Μπορούμε να το στείλουμε και να το αποστείλουμε σε όλη την Ελλάδα. Να πάρετε τηλέφωνο στην εταιρεία Polatidis Group για περισσότερες πληροφορίες και ό,τι σας χρειάζεται για ένα μηχάνημα. Δεν χρειάζεται να δίνετε πάρα πολλά χρήματα. Με λίγα χρήματα έχετε το καλύτερο μηχάνημα και στο βουνό και στην παραλία και σε ένα σπίτι μέσα να ψάξουμε. Θα πάρω μερικά αντικείμενα από εδώ. Θα σας δείξω πρώτα τα παλιά. Κάτσε να βγάλω τα χρυσά. Δεν πρέπει να έχω τίποτα στα χέρια μου για να μην σας μπερδεύω. Έχω πάρει σίδερα. Βλέπετε πως τα βαράει. Αυτά είναι σίδερα καρφιά. Τα βαράει. Παίρνω ένα κατσαβίδι, το βαράει. Παίρνω ένα ψαλίδι, το βαράει. Ένα κλειδί που βιδώνει, ξεβιδώνει, ξέρω εγώ τι κάνει, το βαράει. Εγώ με το χειριστή τώρα θα τον πω να μην τα βαράει αυτά τα αντικείμενα και δεν θα τα βαρέσει. Τι κάνουμε? Αφού έχουμε δει την ταυτότητα του μετάλλου, το κάθε μέταλλο έχει τη δικιά του ταυτότητα και αναγνωρίζει το ηλεκτρονικό ταμπλό εδώ πέρα τι στόχο πιάνει. Αφού ξέρουμε τι έχουμε στα άχρηστα εδάφη, όπως είναι οικόπεδα, σπίτια, βουνά, ποτάμια, θα το πούμε να μην τα βρίσκει αυτά τα αντικείμενα. Τι κάνουμε? Πατάμε αυτό το μηχάνημα. Έλα Γιάννη. Τώρα δεν θα τα βρίσκει. Στην επιλογή μπαίνω στη ρύθμιση των σιδηρούχων. Λίγο πιο δυνατά. Στη ρύθμιση σιδηρούχων και απενεργοποιώ τον ήχο σιδήρου. Ένας τρόπος για να τα απορρίψουμε είναι αυτός. Τι κάνουμε? Το αφήνουμε να βρει μόνο ευγενή μέταλλα. Πήγαμε και το είπαμε, δεν θέλουμε σιδηρούχα μέταλλα γιατί δεν έχουν αξία. Όπως είναι βίδες, σίδερα, καρφιά, σύρματα, κλειδιά, κατσαβίδια, άχρηστα αντικείμενα. Βλέπουμε τώρα δεν τα βαράει. Ούτε τα καινούρια, ούτε τα σιδερένια. Βλέπετε, αυτά είναι σίδερα και 2 κατσαβίδια να βάλω, πάλι δεν τα βαράει. Που είναι μεγάλος όγκος. Βλέπετε ένα κλειδί δεν το βαράει. Βλέπετε κόφτες δεν τα βαράει. Αν βάλω όμως ένα πεντόλιρο το βαράει. Αν βάλω ένα σίμι το βαράει. Αν βάλω μία κάσα, εδώ μέσα μπορεί να χωράει λίρες, θα σας δείξω κάτι πιο μετά, θα τη βαρέσει. Καταλαβαίνει το μηχάνημα, εδώ μέσα μπαίνουν λίρες. Αν βάλω όλα αυτά τα κατσαβίδια, τα σίδερα, τα σύρματα, δεν τα βαράει γιατί σου λέει Polatidis, εδώ μέσα δεν μπορείς να βάλεις χρυσό. Τι θέλω να σας αποδείξω?
ότι το μηχάνημα είναι έξυπνα πλέον. Ήρθε η νέα τεχνολογία και τεχνοδοσία που μπορεί να κάνει το χόμπι μας πιο όμορφο. Ο ανταγωνισμός με όλες τις εταιρείες μας προσφέρουν μηχανήματα υψηλής ποιότητας με νέα τεχνολογία, τεχνοδοσία και καινοτομία. Έτσι ο κάθε χρυσοθύρας μπορεί να κάνει τα πάντα και να ψάξει. Εδώ μπροστά μου, τράβα λίγο αυτή την κάσα Γιάννη. Εδώ μπροστά μου σας έχω μερικές λίρες. Αυτές όλες οι λίρες, αυτές εδώ, είναι 80 λίρες χρυσές. Και 4 πεντόλιρα κάνουν γύρω στα 90.000 ευρώ. Αυτό που βλέπετε το λίγο το κομμάτι, γιατί λέμε δεν κυνηγάμε μια πάπια, ένα λαγό, κάτι. Θα σας φέρω μια κάσα να τις ρίξουμε μέσα, άμα με βοηθήσεις Γιάννη να έρθεις. Να ρίξουμε τις χρυσές λίρες και τα 4 πεντόλιρα. Εδώ κάτω χαμηλά. Βάλω το λίγο έτσι. Έλα εσύ να δείξεις πόσο λίγο είναι. Κοιτάξτε πόσο πιάνουν στον πάτο. Αυτά που έχουν 90.000 ευρώ. Αυτή η κάσα άμα είναι γεμάτη κάνει πάνω από 10 εκατομμύρια ευρώ. Παίρνει 10.000 λίρες. Τι θέλω να σας δείξω τώρα. Αν τη βάλω αυτή την κάσα εδώ με τις λίρες, πώς κλειδό είναι αυτό? Αυτή τώρα η κάσα έχει μέσα τις χρυσές λίρες. Τι θέλω να σας δείξω. Βλέπετε το μηχάνημα, το βαράει πιο άνετα. Αφήνω εδώ την κάσα, παίρνω αυτά τα παλιοσίδερα που σας έδειχνα, δεν τα βαράει. Κοιτάξτε εδώ τι βάζω. Ξέρει το μηχάνημα, αυτά είναι όλα άχρηστα. Δεν τα βαράει. Είναι έξυπνα τα μηχανήματα. Έχει πολύ καλό διαχωρισμό και μεγάλο βάθος. Τι θέλω να σας δείξω τώρα. Μπορούμε το μηχάνημα να το πούμε τι θέλουμε να βρούμε. Βλέπεις το ασήμι, ένα ασημένιο νόμισμα το βαράει. Αυτό που κάνει, αυτά τα καρφιά που άλλα μηχανήματα έχουν βαρεθεί να βγάζουν οι χρυσοδύρες, έχουν ταλαιπωρηθεί, όλα μαζί δεν τα βαράει. Βλέπετε αυτό το καρφί, πολλά μηχανήματα το βαράνε. Ενώ βλέπεις το δαχτυλίδι μου, ξέρει ποιο είναι καλό, ποιο έχει αξία για μας. Γι' αυτό επιμένω εσείς που θέλετε να ασχοληθείτε με το χόμπι και είστε καινούργοι, να πάρετε αυτό το μηχάνημα. Παλιά τα μηχανήματα έπρεπε να καλύψουμε την οθόνη, να μην βραχούνε. Τώρα όλο το μηχάνημα είναι αδιάβροχο. Μπορούμε να κάνουμε το χόμπι μέσα στο νερό, στην παραλία. Είναι ένα μηχάνημα που έχει τεράστιο βάθος, ως 2 μέτρα. Θα σας δείξουμε και το βάθος που φτάνει βαθιά, που βρίσκει μια κάσα εύκολα στο 1,20, 1,30. Όλα τα άλλα μηχανήματα δεν μπορούν να φτάσουν σε αυτό το βάθος. Και σε ένα πιο μεγάλο αντικείμενο και στα 2 μέτρα. Πάμε να δούμε λίγο τι κάνει. Δώσ' το λίγο Γιάννη βάθος. Και έχει πολλά αντικείμενα μπροστά με σκουπίδια. Απλώς για να βρείτε χρυσό, 3 πράγματα. Πρώτα υπάρχει ένα αντικείμενο στη γη. Δεύτερον ένα καλό μηχάνημα. Και τρίτον ένας καλός χειριστής. Δεν θα ασχοληθώ σήμερα τι κάνουν οι άλλοι που πουλάνε ανεγνευτές μετάλλων. Πολύ καλά κάνουν τη δουλειά τους. Μας κάνουν διαφήμιση. Γιατί η εταιρεία Πολατίδης Group είναι πολλά χρόνια σε αυτόν τον χώρο. Έχουμε μεγάλη εμπειρία, έχουμε τεχνική υποστήριξη, γιατί έχω καλούς συνεργάτες, έχω καθηγητές, οι οποίοι αφιέρωσαν όλη τη ζωή τους πάνω στους ανεγνευτές μετάλλων και τα παιδιά εξυπηρέτηση. Εγώ πηγαίνω στο εργοστάσιό μου και τον ελεύθερο χρόνο ψάχνω για θησαυρό. Αυτό το προτείνω για όλους, γιατί μπορεί να λέει ο Πολατίδης ένα μηχάνημα έχει αξίας 1 λίρας 700 ευρώ. Ό,τι έχω πει είμαι αληθινός. Τους είπα όταν είχε λίρα 180 ευρώ θα φτάσει και θα ξεπεράσει τα 700 ευρώ και τους είπα μετά από κάποια χρόνια θα ξεπεράσει και τα 1000 και τα 1500 ευρώ. Δεν το πουλάμε αυτό το μέταλλο γιατί είναι βασιλικό. Θα σας δείξω τώρα πώς βρίσκει αντικείμενα σε μεγάλο βάθος. Θα σας δείξω μετά στον πίνακα, εσείς όλοι που έχετε ανεγνευτές μετάλλων, τι κάνετε λάθος. Πάμε από την αρχή, σαν να ξεκινάει τώρα το βίντεο, να σας δείξω. Εδώ έχω μία κάσα. Είτε έρθω από εδώ. Έχει και λίρες μέσα. Την πιάνει.
Θα πάρω ένα σιδερένιο κουτί, το οποίο το μηχάνημα καταλαβαίνει εδώ μέσα μπορούν να μπουν λίρες. Το έχουμε σε διαχωρισμό. Βλέπουμε αυτό το αντικείμενο το πιάνει εύκολα στους 90 πόντους. Βάζουμε με διαχωρισμό. Βάζουμε αυτά που είναι άχρηστα αντικείμενα, δεν τα βαράει. Γιατί το μηχάνημα καταλαβαίνει, το πιάσε. Καμιά φορά μπορεί να του γαρτζουνίσει κανένα μέταλλο. Γιατί έχουμε κάνει την ευαισθησία μεγαλύτερη, όμως στο συνέχεια θα το απορρίψει. Όταν είναι ένα πραγματικό μέταλλο δεν το απορρίπτει με τίποτα. Γιατί σου λέει αυτό μοιάζει με κουτί, γιατί είναι η επιφάνεια και είναι στρογγυλή, βλέπει το μηχάνημα, γιατί έχει μάτια μέσα στο έδαφος. Ή αυτό το... Φέρει μια άλλη κάσα πιο στενή λίγο. Αυτές είναι στρατιωτικές κάσες. Αυτή παίρνει λιγότερες λίρες. Αυτή παίρνει γύρω στις 4.500 λίρες, αυτό παίρνει 10.000. Βλέπουμε πολύ καθαρά και από εδώ μεριά. Το 1 μέτρο το έχει σαν στραγάλι. Που είμαστε εδώ μέσα με πολλά αντικείμενα. Το μηχάνημα είναι έξυπνο, πάντα μία τη σκαντάλη. Να απορρίψει. Τα μηχανήματα τα καλά είναι ήσυχα. Τι θέλω να πω, εσείς όλοι που ψάχνετε για λίρες, που έχετε αγοράσει ανεγνευτές μετάλλων, θα γυρίσω πάλι, χτυπάει το μηχάνημα εδώ σε ένα αντικείμενο. Τι κάνετε, θα βγάλετε το χώμα από εδώ. Γιατί αυτό μπορεί να είναι στους 40 πόντους ή στους 20 πόντους. Το βγάζετε από εδώ. Μετά τι κάνετε, παίρνετε το μηχάνημα, πάτε το βάζετε πάνω στα χώματα να δείτε αν το βγάλατε. Δεν συνεχίζετε να σκάβετε μέσα στο λάκκο που ανοίγετε, γιατί άμα το βγάλετε αυτό έξω και ρίξετε εδώ πέρα 1 μέτρο χώμα, μετά άμα ήταν ένα μικρό αντικείμενο, μία λίρα, μία σφαίρα, δεν ξέρω τι έχετε βρει, το χώμα δεν μπορεί να το βρει το μηχάνημα μετά από 1 μέτρο. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ, γιατί έγινε σε κάτι παιδιά αυτό και είχαν βγάλει το χώμα και πήγανε 2 μέτρα, ενώ το είχαν βγάλει το αντικείμενο στους 10, 20, 30 πόντους, άντε 40. Θα βγάλετε, θα εξετάζετε το χώμα, μετά θα ξανασκάβετε. Γιατί άμα βγει κάτι μικρό, στην αρχή το πιανε, γιατί η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός που είπε ο Πολατίδης και πρέπει να την κάνουμε έρευνα σωστά. Όταν θέλουμε στο πεδίο να σωαρώσουμε σωστά, πρέπει να βλέπουμε και το πεδίο που θα ψάξουμε. Να βγάλουμε το χώμα στη μια μεριά. Και να παρακαλάμε αυτό να είναι κάτι μικρό, γιατί θα είναι στους 20 πόντους. Θα παρακαλάμε όμως να είναι κάτι μεγάλο, αν συνεχίσει το μηχάνημα. Το καταλάβαμε, γιατί στην αρχή δεν μπορείτε να καταλάβετε το μικρό με το μεγάλο εσείς. Θέλει και λίγο εμπειρία. Αυτό που είπε ο Πολατίδης, σκουπίζοντας τη γη, καταλαβαίνουμε αν είναι ένα μεγάλο ποινίο, θα έχουμε ένα συνεχόμενο θόρυβο, ένα μπιπ, πέρα για πέρα. Θα μας δώσει μια μεγαλύτερη επιφάνεια. Όταν είναι κάτι πολύ μικρό, η επιφάνεια του αντικειμένου θα είναι ένα μπιπ, γιατί είναι μικρό. Τόσο απλό. Τώρα το μηχάνημα εταιρεία Πολατίδης Group θα σας το δώσει με μεγάλο ποινίο, έξοδα αποστολής η εταιρεία, με 2 ποινία, με ένα pick pointer και με ένα πολύ καλό μαχαίρι. Όλο αυτό το πακέτο το έχω στα 700 ευρώ. Για κάποια μηχανήματα να τρέξετε, να ψωνίσετε αυτό το μηχάνημα, όποιος έχει παράπονα ή βρει κάποιο μηχάνημα που να είναι καλύτερο από αυτό και από το eBat, θα τον επιστρέψουμε 5.000 ευρώ. Αν μπορεί να ανταγωνιστεί κανένας αυτό το μηχάνημα, αυτή τη στιγμή, σε όλη την παγκόσμια αγορά, μηχανήματα που κάνουν και 10.000 ευρώ και 20.000 ευρώ, να μπορούν να κάνουν το 50% από το θαύμα στον 21ο αιώνα που είναι αυτό το μηχάνημα. Δεν έχω δει καλύτερο μηχάνημα, ελαφρύ, γλίγορο και αληθινό. Πιστέψτε με, ξεθάβει θησαυρούς. Όσοι με εμπιστεύεστε και όσοι με πιστεύετε, να αποκτήσετε το Simplex Ultra. Το Simplex Ultra είναι το καλύτερο μηχάνημα. Θα δώσει κάποιους ανθρώπους χαρά. Ένα πράγμα μου θέλω. Θα ψάχνετε τον ελεύθερο χρόνο. Πρώτα στη δουλειά σας και τον ελεύθερο χρόνο να κάνετε αυτό το χόμπι. Μια φορά να βγάλετε θησαυρό, φτάνει. Ας βγάλουμε και 30 κουτιά
μία κάσα με σφαίρες, ένα κυβότιο με όπλα, ένα σάπιο ντενεκέ, ένα γεμάτο κουτί. Αυτή τη στιγμή ο χρυσός έφτασε σε μεγάλη αξία, δηλαδή έφτασε στο κιλό περίπου στις 95 με 96.000 το κιλό. Οι 100 λίρες είναι κοντά στο 1 κιλό. Θα σου το πω πιο απλά, 125 λίρες 1 κιλό, 100.000 ευρώ. Από αυτά όλα που σας λέω είναι όλα πραγματικότητες, είναι αλήθειες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Όκτα που έφερε αυτό το μηχάνημα στη ζωή μας και πολλοί χρυσοδύρες θα χάσουν τον ύπνο τους που είχαν άλλα μηχανήματα, είτε με βελόνες είτε από άλλες εταιρείες που δώσανε χιλιάδες ευρώ να τα αποκτήσουν και δεν ήταν αληθινά. Όσο με ρωτάτε αν πιστεύω στα όνειρα ή στη ραβδοσκοπία ή σε όλα αυτά, σας έχω πει. Σε λίγες μέρες φτιάχνετε το σπίτι του χρυσοδύρα που θα μιλάμε κάθε μέρα, θα έχετε την ικανότητα να έρθετε να δοκιμάσετε επιτόπιτα μηχανήματα και όσοι είστε εδώ στη Βόρεια Ελλάδα και γύρω-γύρω και στην Αθήνα, να βρεθείτε στο κατάστημά μας στην Αθήνα και ελάτε στο κατάστημα στην Έδεσα. Να δείτε από κοντά τα μηχανήματα, να κάνετε αυτά που κάνω και αν δεν τα κάνουν αυτά που σας λέω, ρίξτε πρόστιμο στην εταιρεία Πολαντίδης Group 5.000 ευρώ, 10.000 ευρώ. Ό,τι σας δείχνω είναι αληθινό. Αυτή είναι τη στιγμή η επανάσταση στους αναγνευτές μετάλλων. Όταν έχουμε ένα καλό προϊόν, να το γνωρίζετε και βλέπετε με τι χαρά σας το παρουσιάζω. Έχω τρελαθεί με αυτό το μηχάνημα, γιατί έχει τεχνολογίες, τεχνοδοσίες από μηχανήματα το 10-20.000 ευρώ και δεν μπορούν εκείνα που έχουν 20.000 ευρώ να φτάσουν το 50%. Από μένα φίλοι μου, χρυσοδύρες, όλοι εσείς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, όλοι οι φίλοι που με γράφετε, να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα, καλή τύχη και ειρήνη πάνω στον πλανήτη.